Καλησπέρα, τι κάνουμε? Πρώτο βιντεάκι στο κανάλι. Ξεκινάμε δυναμικά. Ξεκινάμε κάπως όμορφα. Οδεύουμε τώρα προς το σπίτι. Μετά από μια... Η αλήθεια είναι κουραστική μέρα. Περίεργη μέρα βασικά. Μάθαμε πολλά, μαθεύτηκαν πολλά. Και πήγε λέγοντας. Καλά πήγε. Λοιπόν, πολλοί από εσάς λογικά δεν με ξέρετε. Τώρα έχω ξεκινήσει τα βήματά μου σαν motovlogger. Motovlog είναι ούτε άλλο στην τελική. Όλοι κάπου από ξεκινάμε, οπότε ελπίζω να πάει καλά. Ελπίζω να έχουμε μια καλή σεζόν. Είναι ακόμα νωρίς στην τελική, ακόμα Φλεβάρι έχουμε. Δεν έχουμε αργήσει να μπούμε σε σεζόν. Κάτσε να πω από αριστερά του. Μπήκαμε. Λοιπόν, μάγκες μου, πολλοί μπορεί να με ξέρετε από το Instagram ή από το TikTok, ανάλογα. Στο YouTube τώρα ξεκινάμε τα χνάρια μας. Θα σκοτωθούν μόνοι τους απ' τύρα. Ό,τι να είναι. Το μηχανάκι μου νομίζω το λέγεται το όνομα. Είναι ένα CBR 600RR του 4 μοντέλο με πολλά καλούδια πάνω. Πολύ μεράκι, πολύ προσοχή, με πολύ αγάπη. Φαντάσου η τιμή αγοράς του δεν είχε καμία σχέση με όλα αυτά που έχω δώσει για αυτό το μηχανάκι έξτρα. Χωρίς μαλακίες, δηλαδή φανταστείτε το μηχανάκι το είχα πάρει ένα 500 αν θυμάμαι καλά, με πολλά προβλήματα και έφαγε ανακατασκευή όλο. Πολλοί το μηχανάκι αυτό το θυμούνται μαύρο, αλλά με όλα τα εξτρατάκια του το κάναμε κόκκινο. Να ταιριάξει και στο αγαπημένο μου χρώμα. Έτσι ρε παιδί μου. Πολλοί το έχετε δει από φωτογραφίες στο μηχανάκι, θα σας το δείξω και από ένα διαφορετικό πλάνο να δείτε πως είναι το μηχανάκι. Σήμερα το θέμα θα είναι για ένα παιδάκι το οποίο πάσχει από μια πολύ σοβαρή νόσο που είναι δύσκολο να ξεπεραστεί, αλλά με λίγη προσπάθεια και υπομονή όλα ξεπερνιούνται. Έτσι θέλουμε τουλάχιστον να ελπίζουμε σαν άνθρωποι. Σάββατο λοιπόν, κατά τις 6 ώρα, θα μαζευτούμε στο Εγάλεο, στη λέσχη των Παραντέρο. Ωραίο πράγμα η μηχανή, Για να δώσουμε μια ακόμα υποστήριξη για αυτό το παιδί. Έχει κανονιστεί να κάνουμε ένα barbecue. Ουι, μπήκε. Και όλα τα έξοδα, όλα τα φαγητά θα πάνε σε αυτή την ψυχούλα για να μπορέσουμε κι εμείς κάπως με κάποιο τρόπο, ρε παιδί μου, να βοηθήσουμε αυτό το παιδί να κάνει το χειρουργείο του, να ξανακάνει τα βηματάκια του όσο δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται, με ένα χαμόγελο έως τα αυτιά. Πάμε πίσω στα δικά μας λοιπόν. Κατά κύριο λόγο το κανάλι θα αφιερωθεί στους λάτρεις, ρε παιδί μου, και στα ταξίδια. Κατά κύριο λόγο. Κάτσε γιατί εδώ κάνουν έργα, αλλά από ό,τι κατάλαβα κάνουν μόνο την απέναντι λωρίδα. Ωραία, τέλεια. Ο τόπος έδρας μας είναι ο Πειραιάς, να ξέρετε. Οι περισσότεροι ξέρετε ότι είμαι Πειραιώτης, οπότε να, καταλαβαίνετε.
Δύσκολο να κρυφτεί όταν βλέπεις το λιμάνι. Λοιπόν, έχει και κρύο. Ρε μάγκες. Πω φίλε, αυτός ο καιρός μάγκες δεν είναι για μηχανή. Για κανένα λόγο ρε. Για κανένα λόγο ρε. Βλέπω πολλούς με τις μηχανές πάνω. Να πούμε και χωρίς κράνη ρε, την παλεύετε ρε. Πώς το κάνετε αυτό το πράγμα? Έχετε πολλά κιλά αρχίδια για να βγαίνετε με μηχανάκι πλέον και χωρίς κράνος μέσα στο χειμώνα, Μπράβο, μάγκες είστε. Έξυπνοι. Να, ένα πρώτο look ρε παιδιά, για τη μηχανή από πάνω λίγο έτσι να τη δείτε, να τη χαζέψετε. Με τα σχεδιάκια του, με τα μπιχλιπιδάκια του. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι έχω δώσει πολύ κόπο για αυτή τη μηχανή. Δεν έρχεται κανένας, ωραία, τέλεια. Πολλοί λένε ότι τα CBR είναι ψόφια. Μα και στο συγκεκριμένο δεν είναι και τόσο ψόφιο. Δεν ξέρω τι λέτε για σας. Έχω οδηγήσει και Ρο 6. Το Ρο 6 μου φάνηκε πιο σάπιο από αυτό. Όχι σάπιο, εντάξει, μη λέμε μαλακίες. Πιο ψόφιο όμως, σίγουρα. Το μηχανάκι με το που πατήσει 5.000 στροφές να πούμε, λυσάει. Δεν ξέρω τι μου λέτε εσείς ότι τα CBR είναι ψόφια. Κάτι κάνετε λάθος. Δεν ξέρω. Εντάξει, δεν φοράει από εξτραδάκια μάγκες, μοταρικά είναι απείραχτο. Αλλά εντάξει, φοράει τα φιλτράκια του, φοράει την εξατμισούδελα του. Του έχει δώσει λίγα πόνη παραπάνω. Πω, μάκες, έχουν ανοίξει τα ρουθούνια μου. Δεν ξέρω τι μου λέτε εσείς. Πω, κρύο, λα. Έτσι που λέτε. Τελειώνει και αυτή η εβδομάδα. Φεύγει. Έρχεται το σουκού. Αν και το σουκού μας λέει πάλι για βροχές. Και ξενερώνω. Αλλά τι να κάνουμε. Εν τω μεταξύ, δεν το πίνω τώρα το μηχανάκι γιατί θέλει καδενάκι. Πάει για καδένα το μηχανάκι, οπότε είναι αμαρτία να το βάλουμε και στα χέρια. Αλλά εντάξει, έχει ακόμα, δηλαδή τώρα ξεκίνησε η καδένα του να ακούγεται. Οπότε ευελπιστούμε ότι έχουμε λίγο ακόμα χρόνο, περιθώριο να μας δώσει. Να κάνω ένα άνοιγμα εδώ, Πειραιώς, Μπάτσο, δεν βλέπω μπάτσο. Μηχανάκι εδώ στα πλάγια, μπάστο μόνο. Εδώ τώρα λέγαμε ότι χτυπάει η καδένα του και εγώ θα κάνω ανοίγματα. Μαλάκα, ας πούμε. Πω ρε μάγκες, τι κρύο είναι αυτό. Τι ώρα είναι? Έχει πάει 10. Να. Κατά λάθος. Με κοιτάτε. Δεν ξέρει τίποτα. Να ένα θέμα που θα συζητήσουμε, μάγκες. Άγιος Βαλεντίνος. Πείτε μου τι θα κάνετε το Αγίου Βαλεντίνου. Εγώ σίγουρα θα τη βγάλω με τη μηχανή. Ορίστε ένα άνοιγμα. Απαλούτσικο ήτανε. Εν τω μεταξύ σηκώθηκε και λίγο.
Δεν κάθεται τα άλογα καλά. Κολλάει και το λάστιχο του μεταξύ κάτω, ειδικά τώρα που είναι και ζεστό ακόμα. Δεν μου κάνει κανένα παντιλίκι που θέλω. Η αλήθεια είναι ότι φοράω καλό λάστιχο τώρα. Αν και θέλει αλλαγή, αλλά κρατάει ακόμα, έχει ψωμάκι. Αλλά πρέπει άμεσα να βάλω λαστιχάκια. Οπότε, ναι ρε μάγκες. Πρέπει σε κάποια φάση να αλλάξω, να βάλω ένα σετ. Λοιπόν... Έτσι που λέτε. Γράψτε μου στα σχόλια από κάτω τι θα κάνετε Αγίου Βαλεντίνου. Εγώ σας είπα, στα τέλος. Θα είμαι εγώ και οι κότες και η μηχανή. Το πολύ πολύ να κάνω κανένα δώρο 30 φυλάκι στη μηχανή. Δεν γαμιέται. Θα δείξει. Τι κολλάδρομη είναι αυτή εδώ ρε μαλάκα. Οπότε ναι, να ξανατονίσω μάγκες, όσοι θέλετε, Σάββατο 6 ώρα θα γράψω και μια διεύθυνση να τη δείτε. Μπατσός. Και κοίτα πως πάει ο μπάτσος κομμάτι. Το μπούστι. Λοιπόν, να και ο ναός. Ορίστε. Ναι, μάγκες, είμαι Ολυμπιακός. Μπορείτε να γράψετε εδώ τη σχόλια δεν θέλετε στους Παναθηναϊκοί και οι εκτίδες και οι παοκτίδες. Να είστε καλά. Αν είσαστε φανατικοί, στάνταρ θα γράψετε ένα σχόλιο. Αν δεν είσαστε, τότε μπράβο. Χαίρομαι. Επιτέλους. Και στην τελική, δεν κάνουμε βιντεάκια για ομάδες. Βιντεάκια με μηχανές κάνουμε. Άμα είσαστε κανίβαλοι, να κάνουμε. Δεν φταίω εγώ. Λοιπόν, θα σας βάλω ένα link από κάτω, τη διεύθυνση που θα γίνει. Θα μαζευτούμε 4 διαφορετικά κλαμπ για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε αυτό το παιδί. Θα στήσουμε τα barbecue και θα μαζέψουμε κάποια φράγκα να πάνε όλα στην ψυχή αυτή. Σας αφήνω γάβο εδώ και θα τα ξαναπούμε αύριο. Καλή συνέχεια ρε μάγκες. Καλό βράδυ.